Είμαστε λοιπόν εδώ στο Συνεδριακό Κέντρο Επικοινωνίας και Επιμόρφωσης της Ιεράς Μητροπόλεως Θηβών και Λεβαδίας, χάρη στην ευλογία και τη δυνατότητα που μας παρήχε ο Μητροπολίτης, ο Σεβασμιότατος κύριος Γεώργιος, και έχουμε μαζευτεί άνθρωποι από όλα τα Βαλκάνια. Μαζευτήκαμε εδώ άνθρωποι των γραμμάτων, της τέχνης, του πολιτισμού. Σας καλωσορίζουμε στη ανοιχτή συνεδρίαση του πρώτου Διεθνούς Συνεδρίου Ανθρώπων των Γραμμάτων. Είναι ένα πρόγραμμα που χρηματοδοτείται και από το Υπουργείο Πολιτισμού και στηρίζεται σε περισσότερους φορείς, με κεντρικό οργανωτή το Σύλλογο Μνήμη και Πρωτοπορία. Σκεφτήκαμε πόσα πολλά πράγματα μας συνδέουν έξω από τα στενά όρια της χώρας μας, αλλά σε μια γειτονιά που έχει πολύ κοινά βιώματα, ιστορικά, αλλά και σύγχρονα. Εμπειρίες πολέμου, εμπειρίες δύσκολων καθεστώτων, ανθρώπους που παλεύουν με τη φτώχεια, με την εξάρτηση, με την κάπως περιφερειακή τοποθέτησή μας στον χώρο της Ευρώπης. Βαλκανικό τραγούδι μου, πόνε Βαλκανικέ μου. Ρωμιοί και Σερβοβόσνοι, Βούλγαροι και Αρβανίτες, σταυραδερφοί του τραγουδιού και η αρετή αδερφή σας. Είναι η ειρήνη η αρετή, είναι η μύρ, η πάτσε. Η ειρήνη είναι η αρετή, η ειρήνη είναι η δοκίνα. Η ειρήνη είναι η γέλιτσα, η ειρήνη και η πετκάντα, και η γιάνκα και η βόικα. Όλες τις ρεν ειρήνη. Να την υπερασπίζεστε και να την αγαπάτε. Το ίδιο όσοι είστε ζωντανοί, ίδιο και αποθαμένοι. Όλα αυτά βγαίνουν μέσα στη λογοτεχνία, όπου οι άνθρωποι εκφράζονται ελεύθερα και χωρίς πολλά φίλτρα, χωρίς πολλές εκλογικεύσεις, χωρίς πολλές τεκμηριώσεις, καταγράφοντας βιώματα, σκέψεις, πράγματα που τους στοιχιώνουν, αλλά και περιστατικά βγαλμένα μέσα από την ίδια τη ζωή. Παρόλα όσα με διαλύουν και με στραβώνουν, συνεχίζω να μετέχω στο παράδοξο χτίσιμο του μύθους. Σαράγεβο, δεν μου έδωσες τίποτα, παρά μόνο την ποίηση. Συντάξαμε λοιπόν την ανθολογία Βαλκάνια, σύγχρονη λογοτεχνική ανθολογία, ένα τόμο 456 σελίδων, όπου μετέχουν 56 συγγραφείς από όλες τις βαλκανικές χώρες και 12 μεταφραστές, χάρη και στους οποίους μεταφράστηκαν εξαιρετικά πεζά και ποιητικά κείμενα στα ελληνικά. Πολλά από τα κείμενα της ανθολογίας αυτής γράφτηκαν για πρώτη φορά ειδικά για την ανθολογία. Και κάπως αυθόρμητα και μέσα από το κλίμα της συνάντησης προέκυψε η σύνθεση, καθώς επιλέξαμε κάποιους πρώτους ανθρώπους οι οποίοι πρότειναν κάποιους άλλους και έφεραν τους φίλους τους και έτσι είναι ένα σύνολο ανθρώπων που μετέχει εκεί και που έχει ένα ενεργό ενδιαφέρον για τα Βαλκάνια. Στη συνάντηση αυτή υπάρχουν άνθρωποι από τα Βαλκάνια, από την Ελλάδα και από τις υπόλοιπες βαλκανικές χώρες που είτε είναι οι ίδιοι λογοτέχνες είτε αγαπούν τη λογοτεχνία. Αυτό που διαπίστωσα στην πολύ σύντομη επικοινωνία που είχα μαζί τους είναι ότι αγαπούν όλοι τον άνθρωπο και τη φύση. Και αυτός είναι ο λόγος που έχουν έρθει εδώ στο βουνό του Ελικόνα για να συζητήσουν και να αλληλεπιδράσουν μεταξύ τους. Να βρουν τι είναι αυτό που τους ενώνει και πώς μέσα από τα διαφορετικά στοιχεία της κουλτούρας τους μπορούν να βρουν κοινέσιες στο παράλληλες πορείες για να πορευτούν. Εσύ που πετάς γεράκι μου
όποιος δει τον τόμο και διαβάσει τα κείμενά του, διηγήματα, ποίηματα, άλλα σοβαρά και δραματικά, άλλα χιουμοριστικά και ευτράπελα ακόμα κάποιες φορές, ή μία πίση βαθιά συγκινητική που τη διέπει η νοσταλγία, η ελπίδα, η τραγωδία, που εκφράζει όνειρα τσακισμένα ολόκληρων γενιών, φόβους για το μέλλον, αλλά και πολλές ελπίδες. Νομίζω ότι θα πάρει μια εικόνα των Βαλκανίων ανάγλυφη και όχι ως ένα χώρο κλειστό. Δηλαδή, τα Βαλκάνια έχουν μια γεωγραφική ενότητα που ορίζεται από δύο οροσειρές και τις θάλασσες, την Αδριατική και το Αιγαίο, αλλά ποτέ δεν υπήρξαμε άνθρωποι σε απομόνωση, πάντα είχαμε ευρύτατη σχέση με την Ευρώπη, με τις περιοχές του Ευξήνου Πόντου, με τη Μέση Ανατολή και την ευρύτερη Μεσόγειο, ακόμα και με τη Λατινική Αμερική και όλο τον κόσμο. Και σε αυτό το ανοιχτό πνεύμα, στο πνεύμα της αναζήτησης ενός ανοιχτού χώρου, ενός ανοιχτού πεδίου συνάντησης και ελευθερίας, έχουμε ξεκινήσει αυτό το τριήμερο στην Ευαγγελίστρια Βιωτίας, ένα συνέδριο όπου θέτουμε προβληματισμούς σε σχέση με τη λογοτεχνία, την ιστορία, την αυτοσυνειδησία μας για κάποια ζητήματα που παρουσιάζονται στα Βαλκάνια. Είναι ποικίλες οι φωνές, είναι διαφορετικές. Ακούμε πλούσια ηχοχρώματα σκέψεων, ασκούμαστε σε αυτή την ακοή και βαθαίνει η συνάντηση, γίνεται πραγματική. Ευχαριστούμε.